Θα παρακαλούσαμε τώρα να προσέλθετε στο βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό ο Περιφερειάρχης Βορείου Αιγαίου, κύριος Κώστας Μουτζούρης. Καλησπέρα σας. Πάνω σε ολογιότατε, κυρία Υπουργός, κυρίες και κύριοι, αποτελεί τιμή για το Βόρειο Αιγαίο το ότι διοργανούται ένα συνέδριο αυτού του επίπεδου σε ένα εκ των νησιών του, τη Σάμο. Καθηγητά Στεφανάδη, συναθμητά εν της Πανεπιστημίης και συνορχούμενα εν της Πανεπιστημίης, ευχαριστούμε που το κάνατε. Μας θυμάται και μας αναδεικνύεται. Και με το πάνελ και τους ομιλητές που έχετε, από ό,τι διάβασα, πραγματικά αξίζουν τα προσύντηξη, θα γίνουν σε τζόλα. Σε τζόλα. Το επίπεδο μου φαίνεται αρκετά υψηλό. Κατά συνέπεια, να κάνετε κάποιο review και να το στείλετε σε ζώνα. Αυτό βλέπω. Κυρίες και κύριοι, εδώ είναι το Βόρειο Αιγαίο, οι εσχατίες της Ευρώπης, οι οποίες εγένετο απόπειρα από το 2015 να μουσουλμανοποιηθεί, να κατακλειστεί από ετερογενείς ερχόμενους εξ Ανατολών. Αρχικώς μεν φεύγοντες τις διώσεις του πολέμου στη Συρία, οπότε έγινε ένας μένος δεκτή εδώ, με ανοιχτές αγκάλες, περιεθάλπισαν άνω των 500 και 600 χιλιάδων άνθρωποι. Μετά δε αυτό, μετά το 16, δεχθήκαμε περί το 1 εκατομμύριο οικονομικούς μετανάστες, οι οποίοι έφευγαν τις κακουχίες της πατρίδας τους, τις αξανατολών κείμενες πατρίδες τους. Αυτά τα νησιά άρχισαν να δυσανασχετούν όταν αυτοί οι αριθμοί κατέκτησαν το χώρο εδώ, τους χώρους εδώ. Σκεφτείτε ότι τον Φεβρουάριο του 2020 η Λέσβος, που τη χάνει να είναι το μεγαλύτερο νησί του Βορείου Αιγαίου, κατεκλείζεται από 25.000 οικονομικούς μετανάστες. Η Σάμος από 7 ή 8.000. Ηχείως από ανάλογο αριθμό. Δικαίωση κάτοικοι το Φεβρουάριο του 20 εξηγέρθησαν και απέτησαν από την κυβέρνηση να επουλωθεί αυτή η κατάσταση, να διορθωθεί. Όντως, μετά το Φεβρουάριο του 20 η κυβέρνηση έλαβε όλα τα κατάλληλα μέτρα και ασφάλισε τα σύνορα, τα θαλάσσια με τη γείτονα Τουρκία πολύ επιτυχώς και εκένωσε τις νήσους. Σήμερα που μιλάμε, στη Μεν Λέσβο των 25.000 μεταναστών έχουμε μόνο 1.000 μετανάστες. Στη Σάμο έχουμε 300 μετανάστες. Ήταν μια πολιτική που εισκύθηκε